Μας καλύτερα να κάτσει μπροστά. Κάτσε μπροστά και πίσω. Όχι, λίγο προς εκείνα. Α, έλα πιο πίσω, Σοφία, να κάτσουμε μπροστά, μην έχει τούμπα. Ναι, γιατί γύρισε προηγουμένως. Α, σοβαρά. Ναι, έτσι βίντεο. Ναι, ρε. Καταρχήν ευχαριστώ που ήρθατε όλοι και οι παλιοί φίλοι μου και όσοι μπορούσα να το πείσω. Βέβαια υπάρχει πολλοί κόσμος που αν έλεγα να έρθει θα κόνταμε. Και παλιότερα ήταν ομιλίες, είναι πολλοί που τα ξέρουν και υπάρχουν και καινούργιοι φίλοι που να μάθουν ορισμένα πράγματα. Το σεμινάριο αυτό που θα κάνουμε και αυτή τη φορά έχει σχέση με τη γυμναστική, με τη διατροφή, με την αυτοθεραπεία, αυτό που κάνω εγώ και με την αυτοφιά, όπως έχω βάλει και στο Facebook, στο ίντερνετ. Αυτά τα πράγματα τώρα συνδυάζονται και η γυμναστική και η θεραπεία και η αυτοφιά. Γιατί αν δεν είσαι άνθρωπος μέσα σου, κάτι σου θεωρείς και θα να μην είσαι καλά. Δεν είναι και πολύ καλός ομιλητής, εγώ είμαι πολύ εξυπράξιμο φαίνεται η δουλειά μου, παρά με τα λόγια μου, αλλά αναγκαστικά θα πρέπει να μιλήσω για κάτι να καταλάβει. Προσπαθώ. Ούτε είμαι άνθρωπος να γράψω σε κείμενο να τα διαβάσω. Μπορεί να πω τα μισά και τα μισά να ξεχάσω. Ό,τι θυμηθώ, έτσι. Λοιπόν, θα το κάνω λίγο σαν το Λαζόπουλο. Θα πετάγουμε αυτό ένα θέμα στο άλλο. Από τη γυμναστική στη θεραπεία, από τη θεραπεία στην ανθρωπιά. Θα είναι και πιο ευχάριστο. Η αυτοθεραπεία, αυτό που κάνουμε εδώ. Πόσοι κόσμοι έχει έρθει και δεν γίνει καλά. Γιατί? Ποιος είμαι εγώ και γίνεται καλά? Και τι κάνω? Έτσι, μια ιδέα να πάρετε. Εγώ αυτό που κάνω είναι ότι ενεργοποιώ τον εγκέφαλό σας να δώσει εντολή να αυτοθεραπευτείτε. Αυτό το πράγμα γίνεται με πολλούς τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι αυτό που κάνω εγώ. Ο άλλος τρόπος είναι να μπορούσες να πας στη φωτιά κοντά την ώρα που καίγεσαι πολύ, το ίδιο πράγμα κάνει ο εγκέφαλος. Προσπαθεί να σε θεραπεύσει. Δηλαδή σου λέει κάτι συμβαίνει. Είναι σε κίνδυνο, καίγεσαι. Ο εγκέφαλος του κίνδυνο τι κάνει? Σου παράγει πολύ κολαγόνο. Αυτό που βλέπει τηλεόραση που λέει πάρτε κολαγόνο για τα αθλητικά. Το κολαγόνο το βγάζει μόνος σου. Ενδορφίνες. Έχουμε περίπου 20 ενδορφίνες μέσα στο σώμα μας. Και ειδικά η β' ενδορφίνη είναι αυτή που είναι σαν να παίρνεις το καλύτερο αντιφλεγμονώδη. Καλύτερο και από... Δεν υπάρχει καλύτερο. Γι' αυτό δεν κάνουμε τη θεραπεία εδώ. Από την πρώτη στιγμή δεν πονάς. Από την πρώτη θεραπεία λες δεν πονάω. Ο ίδιος ο εαυτός έβγαλε αντιφλεγμονώδη. Από το να πέσει ένα φάρμακο, ένα βολταρέ, οτιδήποτε που παίρνεις, κάνεις ενέσεις και τίποτα δεν γίνεται. Εκτός από τα φάρμακα ξέρουμε ότι παίρνεις για το ένα και σου βγάζει 1100. Οπότε, ο ένας τρόπος είναι αυτό που κάνω εγώ. Ο άλλος είναι η φωτιά. Ο άλλος είναι αν μπορέσουμε και πάμε σε κρύο. Μέσα σε μεγάλη παγωνιά. Δηλαδή, επειδή για την παγωνιά ειδικά θα μείνω σε αυτό το κομμάτι, επειδή εγώ ασχολούμαι και με αυτή τη θεραπεία, ετοιμάζω πάνω με 30 χρόνια με τον πάγο. Όχι με τον πάγο αυτό που ξέρουμε, τον πάγο που βλέπουμε το χιόνι ή και παγωμένο νερό, γιατί και εκεί γίνεται εν μέρει μια θεραπεία, αλλά δεν έχουν επαφές κρυοπαγήματα. Οπότε υπάρχει μια τεχνολογία εδώ και πολλά χρόνια. Αυτό τι κάνω εγώ στον εαυτό μου την τεχνολογία πάνω μου. Για να σιγουρευτώ ότι πιάνει. Οτιδήποτε εγώ κάνω, πριν το κάνω σε εσάς, το κάνω στον εαυτό μου. Οπότε αυτή η τεχνολογία με την παγωνιά θα κάνει ίδιο εγώ. Για άλλα χρόνια ασχολούμαι αυτό το πράγμα. Υπάρχει το υγρό άζωτο. Το υγρό άζωτο τι είναι? Είναι ο αέρας που αναπνέουμε, το 78% έχει, ο αέρας είναι άζωτο. Έχει οξυγόνο και κάποια άλλα αέρια. Οπότε, το υγρό άζωτο γίνεται μείον 196 βαθμούς. Μείον. Όταν είναι υγρό, βέβαια, επάνω σου, δεν θα το αντέξεις, τελείωσες. Όπου σου πέσει, κόβε το χέρι σου. Θα έχουμε δει και μερικοί το Σβατζενέγκερ σε κάτι έργα που πέφτει πάνω του ένα σαν ατμός. Κάποια έργα, οι νεότεροι. Λοιπόν, αυτό όμως το υγρό, εάν βρεις τρόπο να το αεροποιήσεις, να γίνει ατμός, που έχει βρεθεί και αυτό κάνω εγώ τώρα 30 χρόνια, μου έρχεται ο ατμός επάνω μου, αλλά λόγω ότι δεν έχει υγρασία, δηλαδή παίρνεις τον αέρα, τον υγροποιείς, μείον 196, μετά τον αεροποιείς πάλι, γίνεται αέρας, αλλά ο αέρας αυτός φτάνει μέχρι περίπου μείον 180. Εάν το κλείσεις σε ένα χώρο κλειστό, μπορεί και το μαζέψει τον αέρα. Όπως είμαι εγώ που δουλεύω σε τέτοιο χώρο. Ο αέρας τι είναι? Είναι όπως κάνεις το τσιγάρο και βγαίνει ο καπνός, φαντάζομαι να καπνίσεις 50 τσιγάρα
όλα μαζί. Βγαίνει αυτό το ντουμάνι, έτσι. Αυτό με το κλείσει ένα χώρο, επάνω στο δέρμα σου, πάει περίπου μέχρι 180. Και τι γίνεται τώρα? Είναι ο άνθρωπος τώρα, τι. Οι αισθητήρες του δέρματος καταλαβαίνουν με εντολή στον εγκέφαλο ότι κάτι συμβαίνει, ότι κινδυνεύεις. Εσύ βέβαια με τον ατμό αυτό που είναι 180 δεν θα βγάλεις παγωνιά, γιατί δεν έχει υγρασία μέσα. Δεν έχεις παγωνιά, δεν κρυώνεις. Οπότε έγινε ο ατμός επάνω σου, οι αισθητήρες του δέρματος δίνουν εντολή στον εγκέφαλο ότι κάτι συμβαίνει και ο εγκέφαλος τι κάνει? Σου παίρνει το αίμα από τα άκρα. Από τα χέρια, τα νύχια και τα πόδια. Το παίρνει και το μαζεύει το αίμα στα ζωτικά όργανα. Για να σε προστατεύσει να ζήσεις. Του λέει σημαίνει κίνδυνος. Τάκα, κίνδυνος. Αυτό η διαδικασία γίνεται μέσα σε 1 λεπτό. Με το που παγώνεις, κατευθείαν το αίμα στα ζωτικά όργανα και αυτή η διαδικασία τι σου κάνει? Παράγει ο οργανισμός σου στο 1 λεπτό μέσα αυτό που λέμε. Τεράστιες ποσότητες ενδορφίνης, τεράστιες ποσότητες αντιφλαμονώδη και άλλα συστατικά που δεν μπορεί να τα πάρει με τα φάρμακα. Οπότε γίνεται αυτό το πράγμα. Μετά βγαίνεις από τον ατμό και επανέρχεσαι πάλι το αίμα σου πάλι εκεί που ήταν. Όταν όμως έρχεται εκεί που ήταν, πώς έρχεται το αίμα? Είναι όπως λέμε τα μάξι που έχει ένα πιεστικό, κάνει αυτό το πράγμα, με τέτοια πίεση επανέρχεται πίσω. Οπότε, ό,τι αθλητικά έχεις, ό,τι προβλήματα φεύγουν. Είναι σαν να πιέσει τα γόνατά σου από μέσα με ένα υλικό το οποίο θα καθαρίζει. Υγράζεται. Σε άρια μορφή. Εγώ το κάνω 30 χρόνια. Έχω φωτογραφίες που φωτοάρχισα με χάρτινες κούτες. Το μάζευα σε χάρτινη κούτα. Μετά σε βαρέλια. Έχει και μηχάνημα τώρα. Τώρα στην Ευρώπη υπάρχει, στην Ασία υπάρχει. Σχεδόν από την εποχή που και εγώ το μελετούσα, ήταν και κάποιος Ιάπωνας, κάποιος άλλος που ρευματολόγοι αυτοί, οι γιατροί, το κάνουν τοπικά στην αρχή και μετά καταλάβανε ότι με αυτή τη διαδικασία αυτό θεραπεύεσαι. Υπάρχουν και τώρα στην Ελλάδα 2-3 που έχουν αυτό το πράγμα που το υγράζω το προμηθεύω εγώ. Και τους εξηγώ εγώ. Βασικά δεν ξέρουν τι κάνει και πώς και πώς το χειρίζεσαι κτλ. Δεν κάνει βέβαια να πεις εκεί πέρα γιατί αυτή η απότομη λειτουργία του οργανισμού αν έχει καρδιά. Δεν κάνει. Γιατί αυτό είναι ένα σοκ. Ή αν έχει μεγάλη πίεση, ορισμένα πράγματα. Ή μπορεί να το κάνεις εάν το κάνεις σταδιακά. Δηλαδή μία συνεδρία στους μείον 110. Την επόμενη 120. Να δεις. Το καταλαβαίνεις ότι δεν μπορείς να φτιάχνεις τις βαλίδες. Γιατί αυτό δουλεύει στον εγκέφαλο εδώ. Οι αισθητήρες εδώ, ο εγκέφαλος δουλεύει και δίνει εντολές στην καρδιά να σου πάρει το αίμα από τα άκρα και να σου θέσει τα ζωτικά όργανα. Οπότε, αυτό γίνεται με τη θεραπεία αυτή που κάνουμε, με το υγροάζωτο που είναι, δεν παγώνεις, με τη φωτιά το οποίο δεν γίνεται θα καείς και με αυτούς που πηδάνε τις γέφυρες, έχετε δει κάτι σκηνιά που πηδάνε, με το φόβο. Φόβος, κρύο, αδρεναλίνη, αλλά ο φόβος κάνει, αδρεναλίνη το λένε, κάνει πανεφερή πράγματα με αυτά που κάνουν οδονείς. Αν έχεις πρόβλημα τη μέση σου, σοβαρό, και πηδήσεις, 1, 2, 3 θα αυτοθεραπευτείς. Ναι, αυτό είναι. Θα πάει να την πετάξουν στην καρκίδα. Ο φόβος θα κάνει αυτό το πράγμα. Εδώ κάνουμε αυτή τη θεραπεία που κάνει αυτό το πράγμα, αλλά η δικιά μου θεραπεία κάνει και άλλα 4 μαζί. Να σας πω, μην αγχώνεστε καλή, μια χαρά είναι. Η δικιά μου θεραπεία κάνει και άλλα 4 μαζί που ούτε η παγωνιά, ούτε η φωτιά, ούτε ο φόβος το κάνει. Δρά και στο ψυχολογικό κομμάτι. Δηλαδή γι' αυτό βλέπεις ανθρώπους εδώ που έχω για ένα παιδί που έχουν κατάθλιψη και κάνουν θεραπεία. Πώς γιατρεύεται η κατάθλιψη? Άλλο κομμάτι αυτό. Έτσι. Άλλο κομμάτι ότι. Όχι, άλλο εννοώ. Δηλαδή έχεις τη μέση σου, μπορεί να έχεις τη μέση σου, να έχεις κατάθλιψη και έχεις κάτι άλλο. Θα κάνεις με τον πάγο, θα σου φύγει μέση. Η κατάθλιψη δεν σου φύγει. Η θεραπεία δικά μου, γι' αυτό λέω ότι κάνει κι άλλα 4 πράγματα. Δρά με 5 διαφορετικά πράγματα. Γι' αυτό και τόσους κόσμους έχετε εδώ και γίνεται καλά. Δεν θα τον πιάσει το ένα, θα τον πιάσει το άλλο. Θα τον πιάσει το άλλο. Είδες Χρήστα και εσύ πριν 2,5 χρόνια. Κάναμε τη θεραπεία για τη μέση, για τη μέση. Λοιπόν, και έφευγε το εκμορίτιδα που είχε χρόνια. Άρχισε και δάκρυζε. Πρέπει να δουλεύει ο εγκέφαλος. Προς το τέλος αφού διόρθωσε τη μέση,
Ένιωθα αυτό εδώ, την υγμωρείτε, το υγμώριο. Ναι, σου λέω Μανώνη, μάλλον έτσι και έτσι. Λέω εγώ τώρα πόνος, όχι αστεία. Βέβαια αυτή η θεραπεία μου την έχει κάποιος άνθρωπος, ο οποίος δεν ζει τώρα, το Ρεάτη. Όταν μου την έδειξε για πολλά πράγματα. Πούμε και για καρκίνο, πώς να το θεραπεύσω. Όταν μου το έδειξε δεν το πίστεψα, δεν τον επίστεψα, αλλά κάτι έγινε στη ζωή μου, στον εαυτό μου και γιατρεύτηκα με αυτό το πράγμα. Και τότε που τον επίστεψα, τα περισσότερα τα είχα ξεχάσει. Γι' αυτό, ας πούμε, του λέω: μπορώ να σου κάνω τη μέση σου, τα γόνατά σου, το ναυτιλικό σου, το στομάχι σου, κάποιες μορφές κατάθλιψης. Αλλά δεν θυμάμαι να σου κάνω, ας πούμε, το καρκίνο ή σκίσεις κατά πλάκας που είναι πιο σοβαρά. Τα δοκιμάζω, προσπαθώ να θυμηθώ. Ο άνθρωπος δεν υπάρχει, έχει πεθάνει. Γιατί όταν το κατάλαβα ότι αυτά που μου είχε πει ότι ήταν το κάτι άλλο και θέλησα να τον ζήσω, να πάω τον ευρώ, δεν ζούσε. Αυτά είναι... Αυτό, αλλά ό,τι θυμάμαι και όσο κάνουμε, ξαναθυμάμαι πάλι. Δηλαδή κάναμε τη χρήση και τη μέση. Εχμωρίτιδα, να και εχμωρίτιδα. Βρήκα το σημείο που είναι της εχμωρίτιδας που μου έδειχνε τότε. Εκεί που πατούσε το πάνω. Ναι, εκεί που πατούσε αλλού. Και λέω, το πατάω κατά τύχη. Να η χρυσά, εχμωρίτιδα. Το βρήκα, να το εχμωρίτιδα. Είτε φίλοι με εχμωρίτιδα. Έφυγε. Μάθαμε την εχμωρίτιδα. Μάθαμε και το ένα. Μάθαμε ένα. Ό,τι μπορώ να κάνω. Μαθαίνεις από εμάς. Και βέβαια αυτός που μου το έδειξε αυτό το σύστημα ήταν Κορεάτης και όπως μου είπε, τότε μου το έδειχνε ότι αυτό είναι δικό μας, ελληνικό. Το είχε δανειστεί από εμάς, από την Ελλάδα και το της Έλληνας. Καλό, είχε συντήρηση ο άνθρωπος. Προσπαθώ εγώ αυτή τη θεραπεία να την δείξω στα παιδιά μου, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, δεν μπορώ να πάρω κάποιον από εμάς και να το δείξω, έλα να το δείξω. Και έτσι για αλλιώς εμένα δεν με ενδιαφέρει, δεν παίρνω χρήματα. Μακάρι το μαθαίνα κι άλλοι, θα το κάνω κι άλλοι. Τώρα αυτό, όπως το μάθανε και να βγάλει λεφτά, είναι δικό του θέμα. Άλλο αυτό. Εγώ όμως θα το έδειχνα. Η ανθρωπιά είναι τώρα. Άλλο ο καθένας. Αλλά δεν μπορώ να το δείξω, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Δεν μπορώ να εξηγήσω σε οποιονδήποτε. Δεν μπορώ να είναι γυμναστής, δεν μπορώ να είναι γιατρός, δεν μπορώ να είναι οτιδήποτε. Δεν μπορώ να το καταλάβει αυτό. Αυτό είναι κάτι που έχει σχέση με. Με την ψυχή είναι κάτι άλλο. Δηλαδή πρέπει να είσαι ιδιαίτερος άνθρωπος να το καταλάβει. Και ακόμα εγώ δεν έχω βρει κάποιον που να νιώθω ότι μπορεί να το κάνει. Στα παιδιά μου που το δείχνω, εσύ πώς μπορείς να το καταλάβεις? Εκείνος κατάλαβε ότι εγώ μπορώ να το καταλάβω. Έτσι γίνεται, καταλαβαίνω. Εγώ πρέπει να το ξέρω. Εκείνος είπε ότι εσύ μπορείς. Όλη η χώρα, δεν έχει τα εκεί πέρα, όλη τη χώρα. Μεγάλος άνθρωπος, είχε ταξιδέψει παντού, πήγαινε, έκανε διάφορα. Πώς έτυχε από τύχη. Μπορεί να πέθανε και να μην το έδειχνε, να μην καταλάβαινε ότι κάποιος, ναι, δεν ξέρω, όχι όπως εγώ. Μπορεί και εγώ να μην καταλάβω. Και να φύγει έτσι αυτό το πράγμα. Τα παιδιά μου το δείχνω, αλλά δεν γίνεται. Πώς το καταλάβεις? Αν δεν μπορώ να σου το εξηγήσω να το καταλάβεις. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω. Είναι σαν να βλέπω, σαν να σε βλέπω εσένα χωρίς δέρμα. Όταν κάνουμε αυτό, είναι σαν να σε βλέπω χωρίς να έχεις δέρμα. Σαν να βλέπω τους τέντες, τους μυς της καρδιάς. Είναι σαν να είμαι μέσα σου. Δεν μπορεί με τα λόγια, ούτε δεν μπορεί. Είναι κάτι που πρέπει να τύχει, αν μπορέσω, να πω τον άνθρωπο που μπορεί. Δεν ξέρω πώς εκείνος το είδε και μου το έδειξε. Βέβαια. Ναι, γιατί εγώ δεν χρειάζεται να έχω φως να βλέπω. Εδώ το χειμώνα και με τη βροχή, όταν ο άλλος υποφέρει, με τη βροχή, την πρώτη βροχή και εγώ ξεκίνησα. Να κάτσει να κάνω θεραπεία. Σκοτάδι. Εγώ δεν χρειάζεται να βλέπω. Εγώ σε πιέζω και με το μυαλό μου καταλαβαίνω που είμαι. Χρειάζεται. Λοιπόν, τώρα, όσο αφορά τη γυμναστική, πάμε στη γυμναστική. Όταν γυμνάζεται ο άνθρωπος, παράγει μια μικρή ποσότητα κολαγόνου, εδροφήνης και άλλα στατικά, ειδικά με την άση βαρών, με το άθλημα της άσης βαρών και με το πολύ γρήγορο τρέξιμο. Δηλαδή, όταν τρέχουμε και αισθανόμαστε αυτό το πράγμα, εκεί ο ίδιος οργανισμός παράγει το τυφλομονώδη. Γι' αυτό που λένε, ας πούμε, όταν γυμνάζεσαι είσαι νέος. Δεν είσαι νέος. Αυτό γίνεται. Ότι βγάζεις από τον οργανισμό σου όλα τα καλά στατικά. Οπότε παραμένεις νέος. Βέβαια με την παγωνιά είπαμε, με τη φωτιά, με το φόβο,
Και με τη θεραπεία αυτή βγάζεις δηλαδή πάρα πολύ. Έτσι. Αλλά και με τη γυμναστική που βγάζει λίγο, με τα χρόνια αυτό θα κάνει νέο. Ανοίγουν τα ακεία και με την παγωνιά ανοίγουν τα ακεία και με τη θεραπεία ανοίγουν τα ακεία στον δρόμο σωστά. Όπως και με τη γυμναστική, μέρα με τη μέρα όταν γυμνάζεσαι, αλλάζει το σώμα σου, διατηρείσαι νέος. Αυτό είναι που διατηρείσαι νέος. Δεν είναι ότι κάνεις αυτό το άθλημα ή το ποδήλατο ή κολυμπάς ή οτιδήποτε. Αυτό ισχύει και στα ψυχοσωματικά. Βεβαίως, γιατί είπαμε ότι οι ενδορφίνες, άλλοι στην Αμερική και αλλού, το λένε σαν τη χαρούμενη πρωτεΐνη του οργανισμού. Σε κάνει χαρούμενο, ευεξία. Γιατί ευεξία. Από εκεί ο πιο πολλής κόσμος έχει ανάγκη. Ναι, δηλαδή αυτή η ενδορφίνη λειτουργεί και στον οργανισμό σου και σε αυτή την κατάθλιψη, γιατί αισθάνονται μια ευεξία, μια αλλαγή διαφορετική. Βέβαια με τη θεραπεία αυτή, με την παγωνιά, με τη φωτιά που δεν γίνεται και με το φόβο, βγαίνει πάρα πολύ ποσότητα. Γι' αυτό όταν κάνουμε θεραπείες και λέμε ότι πιάνει και στο ψυχολογικό κομμάτι της κατάστασης της παρεμφερή τέτοιες ασθένειες, γιατί δεν βγαίνει ποσότητα. Αλλά όταν γυμνάζεσαι βάσει γυμναστικής της ζωής σου, βγάζει από λίγο και με τα χρόνια και με τα χρόνια και με τα χρόνια. Γι' αυτό λέει και αυτό το κατάθλιψη που δεν γνωρίζω το παρακάτω που ξέρω εγώ. Κάνε γυμναστική. Ας φύγει η κατάθλιψη. Ασχολήσου με ένα άθλημα. Αυτό ή ένα με κόσμο μαζί. Με ένα άθλημα. Όχι με ένα άθλημα που θα είμαστε μόνοι μας και αυτό μας ρίγνει. Με ένα άθλημα που είναι ομαδικό και θα μας παρασύρει να κάνουμε γυμναστική καλύτερη. Γιατί άμα είσαι μόνος θα κάνει 1, 2, 3 θα παρασύρει. Ενώ άμα είναι κι άλλοι σε παρασύρει. Εγώ το θα ρίξει και στην πολλή δουλειά. Το θα ρίξει και στην πολλή δουλειά. Δούλευα από το πρωί μέχρι το βράδυ, ένα ρομπότ ήμουνα μόνο για ύπνο. Θα πρέπει οπότε να προσέχουμε όλοι μας τον εαυτό μας για να είμαστε γεροί, γιατί έχουμε οικογένεια όμως. Η οικογένεια μας χρειάζεται. Οπότε να το ρίχνουμε συνέχεια στη δουλειά. Ή να το ρίχνουμε ενώ έχουμε προβλήματα. Να παρακολουθούμε στα τσιγάρα, τα χαπούφα. Εφόσον έχουμε πρόβλημα. Να πονά τα γόνατά μας και να είμαστε υπέρβαροι, και εσύ τα θέλεις. Τα θέλω κόλλο σου. Τα θέλω κόλλο σου να πας σε γιατρούς, να σου πάρουν τα λεφτά, να πεις τα φάρμακα και θα γίνεις χειρότερα ακόμα. Φαΐ και δουλειά. Φαΐ και δουλειά. Οπότε θα πρέπει ο καθένας να συνειδητοποιήσει ότι η γυμναστική δεν είναι, ότι είναι αναγκαίο. Σ' αρέσει ή δεν σου αρέσει η γυμναστική, πρέπει να την κάνεις. Για να είσαι όρθιος. Θα πηγαίνεις εσύ στα νοσοκομεία να βλέπεις τους φίλους σου που είναι η ίδια ηλικία και θα τους παίρνεις την πορτοκαλάδα απ' έξω να τους βλέπεις στο κρεβάτι και εσύ θα είσαι όρθιος. Γιατί εσύ όμως αφιερώνεις χρόνο για τον εαυτό σου. Ενώ εκείνος όταν εσύ γυμνάζει, έχει καφετέρια, ξάπλα και καπνίζει και συζητάει μαλακίες. Πάμε άλλο θέμα. Πάμε σε άλλο θέμα. Βλέπω δύο κυρίες, αυτά που θα σας πω, πιστεύω ότι θα τα βλέπετε κι εσείς. Θα τα έχετε δει. Βλέπω δύο κυρίες τώρα που έχει... Είναι καλύτερα από εδώ. Γιατί είναι γωνία. Αφού νιώσουμε δύο παιδάκια μικρά. Βλέπω στην καφετέρια. Τα παιδάκια στην καρέκλα, μια κυρία εδώ, η άλλη κυρία εδώ και καπνίζει. Πάχα πούχα. Τα παιδάκια, καθίστε εδώ ρε, τα παιδάκια. Τα παιδάκια μετά από λίγο βαριούνται. Τα γυναίκα να τσουλάνουν στην καρέκλα. Να θέλουν να φύγουν, να πάνε να παίξουν. Τα παίρνει η μητέρα τους, παλιάρα. Κάτσε στην καρέκλα, θα σου πάρω να φύγουμε. Κάτσε στην καρέκλα, θα σου πάρω να φύγουμε. Γιατί αυτές οι δύο κυρίες ήρθαν για τα παιδιά τους. Είναι σε τηλιακόμη, τηλιαρούχα και τέτοια. Τα παιδιά τους δηλαδή τα έχουν εκεί, γιατί δεν έχουν πού να τα αφήσουν και τους βάζουν σαν δεσμά να κάνουν στην καρέκλα. Δηλαδή θέλω να σου πω ότι όταν αποφασίσουμε, ειδικά οι νεότεροι, να κάνουμε οικογένεια και να κάνουμε παιδιά, πρέπει να έχουμε διορθώσει τον εαυτό μας εμείς σε πολλά πράγματα. Οπότε να είμαστε έτοιμοι να κάνουμε παιδιά. Και να έχουμε τα πουλιά μας για να κάνουμε παιδιά είναι το μόνο εύκολο. Το θέμα είναι ότι τον εαυτό μας τον έχουμε φτιάξει έτσι ώστε να μπορούμε να μεγαλώσουμε σωστούς ανθρώπους. Γιατί εδώ στην Ελλάδα, βλέπετε τι γίνεται. Εδώ στην Ελλάδα γιατί είμαστε έτσι. Γιατί δεν είμαστε με τα φλούρνες που είμαστε παγίδες. Είμαστε κολόφαρα που λέμε. Γιατί ο καθένας κοιτάει του πάρκου. Ο καθένας κοιτάει ας πούμε πώς να ρίξει τον άλλον, να τον κλέψει, να τον διανέψει και να την κάνει καθαρή. Από χιλιάδες πράγματα. Τα πιο ψηλά πράγματα. Τι λέει. Πίσω στο αμάξι, πίσω στο πρόσωπο, στο παλάτι. Μετά του χαρτιές. Πίσω στον
μαζί στο χαρτί. Θα βρωμίσει η χώρα σου. Είσαι στο φανάρι, ας πούμε, στο αυτοκίνητο, τελευταίος και πας πρώτος. Περνάς το φανάρι τότε και περιμένεις. Και περιμένεις το κορνάριο πίσω για να φύγεις. Αν δεν σου κορνάριο πίσω για να φύγεις, σου λέει ο μπροστινός. Μαλάκα, τι μου κορνάρεις. Δεν μιλάμε για αυτό. Δεν είναι των Ελλήνων. Αυτό πράγμα είναι μια ιδέα. Γι' αυτό και έχουμε κατατήσει εδώ που έχουμε κατατήσει. Και από χιλιάδες πράγματα. Και σε άλλες χώρες έχουν τα περίεργα τους, αλλά εμείς έχουμε... Εμείς όμως εμείς διδάξαμε σε όλο τον κόσμο τον αθλητισμό. Εμείς διδάξαμε τον χριστιανισμό. Εμείς είμαστε οι πρώτοι. Εμείς θα έπρεπε να είμαστε οι πρώτοι. Δεν είμαστε εμείς στο Πακιστάν, να πούμε, και στο Πακιστάν το ίδιο κάνουμε. Εμείς είμαστε Έλληνες. Άλλο οι Έλληνες. Οι Έλληνες είναι μια άλλη φυλή. Έπρεπε να είμαστε οι πρώτοι. Και είμαστε οι τελευταίοι. Γιατί υπάρχουν αυτοί οι Έλληνες. Αυτοί οι Έλληνες. Αυτοί οι Έλληνες που αυτά που σας λέω, δεν είναι ότι εγώ είμαι και καλύτερος από εσάς. Εγώ όμως εκπαιδεύω τον εαυτό μου να γίνω και καλύτερος. Και εγώ, ας πούμε, όταν ήμουν πρώτος, πέταγα το χαρτί από το μάτι. Το σκέφτηκα. Όπα, τι κάνω, βλακεία. Θα κόβω. Πάω να πετάξω τα σκουπίδια από το σπίτι μου στο τεμεκέ των σκουπιδιών. Είναι ένας ανοιχτός και ένας κλειστός. Πάω στον ανοιχτό και το πετάω. Στο κλειστό και το πετάω. Όλοι οι υπόλοιποι πάνε στον ανοιχτό. Βρωμάει ο τόπος. Ο κλειστός δεν είναι αυτό. Είναι μόνο εγώ, τα σκουπίδια τα δικά μου. Όλος ο υπόλοιπος τόπος είναι στο ανοιχτό. Γεμίζει, το πετάνε από πάνω, πέφτουν κάτω, και άλλο δεν πάνε. Αν όμως όλοι αυτοί που πετάνε αυτό ήταν τα σκουπίδια στην πόρτα τους και το έκανες εσύ στο ανοιχτό, θα σου λέγανε. Τι κάνεις βλάκα, εδώ βρωμάει, δεν καταλαβαίνει να ανοίξει το ανοιχτό. Οπότε τι γίνεται, ο καθένας κοιτάει την πάρτι του. Γι' αυτό και βλέπεις, ας πούμε, σε ποιον να μιλήσω εγώ στην πολυκατοικία μου. Σε αυτόν, ας πούμε, που μου κλείνει το πάκι εδώ από έξω. Σε αυτό που πετάει τα σκουπίδια σε αυτό κάτω και βρωμάει ο τόπος. Σε ποιον να μιλήσεις και να πεις, έλα να βρεθούμε να πιούμε ένα καφέ. Πού να δεις οι Αθηναίοι που έρχονται σε εμάς και πετάνε όπου βρουν τη σακούλα. Αθηναίοι και οτιδήποτε. Όπου βρουν έτσι στον δρόμο, χωρίς κάδο. Όχι, δεν βοηθάει στις καλοσύνες, βοηθάει, είπαμε, στην κατάθλιψη. Η καλοσύνη αυτή είναι, ο καθένας μας θα πρέπει να διορθώνει τον εαυτό του από μόνος του. Αυτό. Για να μπορείς να είσαι καλύτερος άνθρωπος. Όταν είσαι καλύτερος άνθρωπος εσύ, θα κάνεις καλύτερα παιδιά. Και το πράγμα αυτό που έχει γίνει τώρα σε εμάς θα αλλάξει. Καλύτεροι εμείς, καλύτερα τα παιδιά μας, καλύτερα τα παιδιά τους. Θα αλλάξει η κοινωνία. Βέβαια, καταλαβαίνεις ευεξία. Και με τα λόγια που σου λέω, το ότι πήγα στο ρίσκο να προσέχεις. Λέω στο έναν, να είσαι τα κιλά σου. Σου λέω γυμνάσου, να έχεις μια καλύτερη ζωή. Με το που γυμνάσου, όπως είπαμε πριν, ότι αλλάζεις, παίρνεις ενδορφίνες. Οπότε είσαι διαφορετικός άνθρωπος, φεύγει η κατάθλιψη. Η κατάθλιψη σε τέτοια πράγματα που το κεφάλι είναι ή να πάρεις φάρμακα και θα μπεις σε ένα άλλο λούκι που δεν θα βγεις ποτέ σου, δεν μπορεί να νιώσεις καλά ποτέ σου. Και υπάρχει και το άλλο το φυσικό. Ποιο? Ότι βγες έξω με ανθρώπους και γυμνάζουν. Και μην βλέπεις τηλεόραση. Όχι βέβαια. Α, πού είναι? Ναι, βγες και γυμνάζουν. Και μην έχεις από το πρωί μέχρι το βράδυ ειδήσεις γκουρου-γκουρους που κάνουμε. Εγώ βέβαια εδώ κάνουμε τη γυμναστική αυτή εδώ που κάνουμε. Το ονόμαστε αυτό. Την έχω ονομάσει εγώ ολική επανεκκίνηση στα αγγλικά για πιο είναι η λέξη για τους νέους. Το έχουμε γράψει έτσι. Η ολική επανεκκίνηση τι σημαίνει? Πολλοί μου το λένε. Η ολική επανεκκίνηση που την έχω εμπνευστεί εγώ είναι σε τρία. Χωρίζεται σε τρία μέρη. Το ένα μέρος είναι η θεραπεία που κάνουμε. Δηλαδή έχει το άνθρωπο ο οποίος είναι χάλια, δεν βρίσκει πουθενά θεραπεία, έρχεται εδώ, γίνεται καλά. Εάν θέλει να έρθει στο σύστημα να προχωρήσει στο δεύτερο στάδιο, είναι η θεραπευτική γυμναστική. Δηλαδή ένας που έχει τη μέση του δεν μπορεί να κάνει αυτά αμέσως. Ναι μεν δεν πονάει, ναι μεν μπορεί να δουλέψει, αλλά δεν μπορεί να ασκηθεί, να κάνει αυτά ή εκείνα. Έχει θεραπευτική γυμναστική. Και το τρίτο μέρος είναι και για αυτούς που έχουν περάσει από την θεραπευτική γυμναστική, πάει, μπαίνουν στη γυμναστική κανονικά όπως είναι όλοι αυτοί που δεν είχαν πρόβλημα. Φτάνει στο τελευταίο σημείο, το 3, που γυμνάζεσαι όπως γυμνάζεται ένας που δεν έχει ποτέ πρόβλημα.
Και αυτά που λέω βέβαια με τα λόγια, αυτό το αποδεικνύω στην πράξη. Και εδώ άνθρωποι υπάρχουν που έρχονται να γυμναστούν, το αποδεικνύω. Δεν είναι τα λόγια μου. Τα λόγια δεν λένε τίποτα. Πολλοί μπορεί να μιλήσουν και πιο ωραία από μένα. Είναι η πράξη. Εδώ έρχονται άνθρωποι, του ρωτά, μεγάλο ηλικία, τι έχει φίλε, σου λένε. Ήρθα γι' αυτό, έγινε εκείνο και τώρα πετάω. Είμαι 60 χρονών και δεν καταλαβαίνω τίποτα. Και γυμνάζομαι με 20 χρόνια και τα λιώνω. Πώς έγινε αυτό? Άρα η μελέτη που κάνω εγώ του χρόνου τη ζωή μου, αυτό που έχω ανακαλύψει, ναι. Βγαίνει επί χρόνια, έτσι γίνεται. Και αυτό είναι. Οπότε είναι 3 μέρη. Θεραπείες, θεραπευτική γυμναστική και γυμναστική μετά που εσωματώνεσαι όλοι μαζί. Όποιος θέλει έρχεται για τις θεραπείες που είναι δωρεάν και το κάνουμε και φεύγει. Όποιος βέβαια, αυτό βέβαια η γυμναστική, τα άλλα 2 μέρη πρέπει να είσαι κοντά για να τα κάνεις μαζί μου. Πρέπει να τα κάνεις. Πού δεν γνωρίζω. Αν κάποιος μπορεί να τα κάνει, μπορεί εσύ να είσαι στη Λούτσα. Δεν μπορεί να είσαι εδώ 2 φορές την εβδομάδα. Εσύ να είσαι στη Ζάκρητα. Πώς θα έρθεις? Εγώ όμως σου λέω ότι πρέπει να πας σε άνθρωπο που να γνωρίζει να σου κάνει αυτά. Τώρα ποιος γνωρίζει, πού να ξέρω εγώ? Εγώ δεν ξέρω. Ποιος να σε στείλω? Εγώ είμαι εδώ. Εγώ πρώτο το κάνω και το αποδεικνύω. Πού να πάω και δεν ξέρω. Εγώ δεν σας κάνω καλά με τη θεραπεία. Σας λέω ορισμένα πράγματα όμως, ότι όσο μπορώ, ότι με τη θεραπεία, κοίταξε ας πούμε, μην τρως. Κοίταξε, μην καπνίζεις. Πρόσεχε τον εαυτό σου, αυτά που λέω σε όλους. Και σου λέω και πιο χοντρά. Μην κάνεις κακό στον εαυτό σου. Γιατί, το λέω πολύ χοντρά, όταν θα πέσεις κάτω, ποιος θα είσαι αυτός που θα σου πάρει τα σκατά από τον κόλλο? Τα λέω χοντρά εγώ. Για να τα καταλάβετε. Ποιος θα είναι αυτός? Θα το κάνει 1, 2, 3. Θα έρχεται ο άντρας ή η γυναίκα σου θα κάνει έτσι. Εσύ πώς αισθάνεσαι? Πώς αισθάνεσαι? Ψυχολογία σου, κατάσταση. Έχεις τελειώσει. Θα έρθει ο άλλος, θα το κάνει. Ο άντρας ή η γυναίκα σου. Αλλά θα δεις 1, 2 θα κάνει αναγκαστικά. Και στη μάνα μας αυτό δεν κάναμε. Η μάνα μου, στα νοσοκομεία πήγαινε, αλλά ξέρω εγώ. Φαντάσου ο άντρας ή η γυναίκα σου. Τι θα κάνει? Που δεν είναι μάνα σου. Οπότε τι θα κάνεις? Θα αλλάξεις το μυαλό σου, θα προσπαθείς να το αλλάξεις ώστε να καταρρεύσεις τον εαυτό σου. Και με τις μαλακίες της ζωής που has κάνει λάθος, δηλαδή μπορεί να έχεις κουτράνει έναν άνθρωπο, να έχεις λουφινιανέψει, να έχεις κλέψει, να έχεις κάνει 1002, μην να πετάσεις σκουπίδια από εδώ από εκεί. Οι 1002 που υπάρχουν, ο καθένας μας έχει κάνει. Διορθώνω τον εαυτό μου. Βασικό. Διορθώνω τον εαυτό μου, διορθώνω τα παιδιά μου. Διορθώνω τη γειτονιά μου, έτσι πάει, διορθώνω τη χώρα μου. Απλό. Όσο υπάρχουν αυτό το πράγμα, γι' αυτό έχουμε καταστραφεί. Δεν υπάρχει τίποτα. Και σε λίγα χρόνια δεν θα υπάρχουν Έλληνες. Δεν γίνεται. Δεν έχουμε μονιάσει ποτέ μας. Δεν έχουμε αυτό. Δηλαδή ο ένας μισεί τον άλλον. Παίρνεις ένα μάξι εσύ, οι γειτόνες απέναντι που έχει 150 προβλήματα. Έχει ας πούμε δηλαδή πρόβλημα με την υγεία του. Πρόβλημα με τα παιδιά του που είναι χωρισμένοι. Πρόβλημα. Τι κοιτάει? Εσύ τι κάνεις? Τι είναι αυτό το πράγμα? Δηλαδή τι να πω να πω? Τρελαίνεσαι να πω. Ο κάθε ένας στο σπίτι μας έχει διάφορα προβλήματα. Δεν φτάνουν οι ώρες και οι μέρες ζωής μας να λύσουμε τα δικά μας προβλήματα. Και ασχολιόμαστε με τον απέναντι. Αφήνουν τα δικά τους για να ασχοληθούν με τον απέναντι, έχει προτεραιότητα. Ξεχνάει τα δικά του. Ξεχνάει τα δικά του. Τι στόχο σε εμάς δηλαδή? Ναι. Κοίταξε να δεις πώς κάνεις τώρα. Πώς. Πάμε στα ασθηματικά. Γνωρίζουμε έναν άνθρωπο. Ζούμε μαζί. Βλέπουμε πράγματα που δεν μας αρέσουν. Εμείς τι κάνουμε? Θα τον αλλάξουμε. Θα τον αλλάξουμε. Θα είμαστε μαζί, θα τον αλλάξουμε. Ή το παρακάτω χειρότερο. Θα παντηθούμε να κάνουμε παιδιά, θα φτιάξουν όλα. Λοιπόν, δεν αλλάζει τίποτα. Ο άνθρωπος είναι αυτός που γνώρισε. Ή σου κάνει ή δεν σου κάνει. Δεν προσπαθεί να τον αλλάξει, δεν μπορεί να τον αλλάξει. Και άλλη μέρα από το πρωί θα είναι. Ναι. Τον βλέπεις όμως εσύ, δεν είναι ότι σε κορόδεψε. Αυτό που λέμε, γιατί αυτές τις θεραπείες εδώ που κάνουμε, υπάρχουν πολύ βαριές μορφές κατάθλιψης, τις οποίες δεν τις κάνω εδώ. Τις κάνω με τον άλλον, οι δυο μας, σε ένα καφέ. Και αυτά που σας λέω εδώ είναι εμπειρία ζωής ολόκληρη, και εκεί μου έχουν εξομολογηθεί και κάθε ασθενής. Και πολλές γυναίκες.
Και αυτό που σας λέω δεν είναι από το μυαλό μου, έτσι είναι. Δηλαδή, τα έχω ακούσει συνέχεια. Και εγώ αυτό λέω πάντα. Καλά, εσύ δεν κατάλαβες αυτός ο άνθρωπος τι ήταν. Το κατάλαβα. Αλλά γιατί. Γιατί είναι αυτό τους γονείς μου. Επειδή ήταν οι γονείς μου, πήγα και έπεσα εκεί. Γιατί τον αγάπησα. Μα τον αγάπησα για ποιο λόγο τον αγάπησα. Τι είχε και τον αγάπησα. Αφού έβλεπες τι ήταν. Τι είχε. Το ωραίο μάτι, το ωραίο κόλλο. Ωραία. Άτα. Δηλαδή θέλω να πω ότι οι επιλογές μας είναι δικές μας. Δεν φταίει κανένας άλλος. Με ποιον άνθρωπο θα επιλέξουμε να είμαστε μαζί, είτε να παντρευτούμε, είτε να πηγιόμαστε που λέμε. Εντάξει. Λοιπόν, δεν φταίει κανένας άλλος και μετά, αφού τον έχεις ένα χρόνο, 2, 5, 10, λες μετά ο μαλάκας. Ο μαλάκας ποιος? Οι μαλακισμένοι. Ποιος είναι αυτός? Αυτός που εσύ τον είχες μέσα σου. Είναι πράγματα τα οποία δεν στέκουν. Είμαστε λάθος όλοι μας. Είναι λάθη όλα αυτά, όλοι μας. Σε έχω πιάσει περίπου σε αυτά που λέω. Είσαι ικανοποιημένη. σχέση δεν είναι με το φίλο, δεν είναι με το κουμπάρο, δεν είναι με το τσάδο. Ναι, αλλά με τη σχέση τι γίνεται με τη σχέση. Συνήθως σε ασθένειες του εγκεφάλου, κατάρτιση τέτοια, έχουν σχέση πάρα πολύ με τη σχέση των ανθρώπων των δύο φίλων. Με το φίλο δεν έχει αυτό το πράγμα. Το κόβεις από φίλο και τελειώνει η ιστορία. Η σχέση η οποία έχουμε τα δύο φύλλα μεταξύ μας, εκεί γίνονται και μεγάλες του εγκεφάλου ασθένειες. Γιατί καταπιέζεις τον εαυτό σου. Καταπιέζεις τον εαυτό σου με κάποια πράγματα. Για ποιο λόγο? Ναι, εντάξει. Μετά από 40 χρόνια. Άκου, θέλω την παράδια. Θέλω την παράδια. Η ζωή μας πρέπει να είναι μια ευθεία, όπως είναι αυτό το σίδερο. Θα αρχίσουν ιστορίες. Γνωρίζουμε έναν άνθρωπο. Είναι εδώ αυτός ο άνθρωπος και μας κάνει κακό, αλλά εμείς συνεχίζουμε να είμαστε μαζί του. Δεν κάνουμε αυτή τη κίνηση στο διάλογο. Εμείς πρέπει να είμαστε όμως πάνω σε μια γραμμή. Εμείς πρέπει να είμαστε πάντα σε μια γραμμή. Ό,τι μας βγάζει από τη γραμμή, μπορεί να είναι ένας σύντροφος. Μας έβγαλε. Είναι εδώ. Για κάποιο καιρό μας έβγαλε. Δηλαδή τι εννοώ μας έβγαλε? Δεν πρέπει να είμαι καλά. Αλλά είμαστε μαζί του. Γιατί? Σταμάτα το. Ένας χρόνος, 2 χρόνια, 3 χρόνια, και τότε να γαναχτείς να πεις στο διάλογο. Γιατί? Τα 40 γίνεται να μανώνεις. Αυτό ακριβώς, το 40. Γιατί? Γιατί μας πήρε 3 χρόνια από τη ζωή μας. Μας πήρε 3 χρόνια αυτό. Λοιπόν, έχουμε τυχαίνει λάθος γονείς. Πώς έχει τύχει να έχουμε λάθος γονείς? Προσπαθούμε, κάνουμε.